Πληρώνουμε με την ανακοίνωση του κυρίου Ενία Οικονόμου με θέμα Λίθινη Σταυρή του 19ου αιώνα στο παλαιό νεκροταφείο της Βέβης Φλόρινας. Ο κύριος Οικονόμου είναι επίκουρος καθηγητής στο Σχολείο Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Κύριε Οικονόμου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τη μεγάλη τιμή. Η παρουσίαση αφορά στους 40 περίπου λίθινους σταυρούς του 19ου αιώνα που βρίσκονται στο νεκροταφείο της Βέβης του νομού Φλόρινας, κοντά στο μεταβυζαντινό ναό του Αγίου Νικολάου του 1460. Το νεκροταφείο αυτό πρόκειται για ένα από τα λίγα σημεία στον ελλαδικό χώρο στα οποία σώζονται λίθινοι σταυροί με την ιδιαίτερη μορφολογία του αρχαίγονου ηλιακού τροχού, αλλά και άλλες στήλες, άλλα σπάνια λιθανάγλυφα. Ο στόχος της ανακοίνωσης είναι η πλήρης καταγραφή, τεκμηρίωση και κατηγοριοποίηση των σπάνιων αυτών τεκμηρίων της λιθογλυπτικής δραστηριότητας των κατοίκων του χωριού. Η Βέβη, η παλιά ονομασία της Βέβης ήταν Εμπάνιτσα, είναι ένα μέρος ιδιαίτερα απόκοσμο τους χειμερινούς μήνες, όταν τα πάντα σκεπάζονται από το Σινιάκι, την πρωινή ομίχλη. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους και σημαντικότερους οικισμούς του νομού Φλόρινας, κατοικείται από τους αρχαίους χρόνους, λόγω της ιδιαίτερα οχυρής του θέσης και της εγκύτητάς του με την Εγνατία Οδό. Έχει γράψει σχετικά η κυρία Παϊσίδου. Εδώ πέρα μάλιστα η φωτογραφία είναι τραβηγμένη από ένα σημείο που είναι πολύ πιθανό ότι περνούσε η Εγνατία Οδός. Στη Βέβη λοιπόν μαρτυρείται η ύπαρξη δύο σημαντικών αρχαίων οικισμών, από τους οποίους ο ένας βρισκόταν στο τραπεζοειδές ύψωμα προς τα βόρεια της Κομόπολης, φαίνεται στο βάθος στα αριστερά, και ο άλλος σε ένα ύψωμα, μία τούμπα, που βρίσκεται περίπου 500 μέτρα νοτιοδυτικά από τα λατομεία Πέτρα, από τα παλιά λατομεία. Φαίνεται επίσης στα δεξιά. Παλαιότερα, σε διάφορα σημεία της ευρύτερης περιοχής βρέθηκαν αγάλματα της ελληνιστικής και ρωμαϊκής περίοδου, αρχαία λίθινα μέλη και νομίσματα. Στην αεροφωτογραφία βλέπετε, να σας πω επίσης, ότι η πιθανή πορεία της Εγνατίας φαίνεται ότι περνάει... Ναι, αλλά δεν βλέπω εγώ. στο μέσο είναι. Ναι. Μία από τις δύο πιθανές πορείες της Εγνατίας είναι αυτή. Περνάει δίπλα από τον οικισμό, δίπλα από το ύψωμα και συνεχίζει και φέρνει στο κάτω, στη Πελαγωνία. Προς τη Φλόρινα και μετά προς το μοναστήρι. Στη Τούμπα, λοιπόν, νοτιοδυτικά του οικισμού, σώζεται σήμερα επιφανειακά κεραμική, δομικά μέλη και ίχνη λιθοδομών, ενώ ο λόφος στο βορειοανατολικό άκρο του οικισμού σώζει ένα ιδιαίτερο τοπονύμιο, το κάστο, από τη βουλγάρικη λέξη κρστ, το οποίο είναι ο σταυρός. Επίσης, γύρω από την εκκλησία του Αγίου Αθανασίου, στα βόρεια, όπου υπάρχει, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, παλαιότερο νεκροταφείο από αυτό που θα εξετάσουμε, αλλά και σε όλη την περιοχή βορειοδυτικότερα υπήρχε στην αρχαιότητα νεκρόπολη. Σε αυτή την περιοχή έχουν βρεθεί όστρακα ρωμαϊκής εποχής και επιτύμβιες στήλες της μακεδονικής περίοδου. Επίσης, σημαντικό είναι το γεγονός ότι η Βέβη βρισκόταν πάνω στον εμπορικό άξονα που οδηγούσε από την Θεσσαλονίκη στο μοναστήρι κατά τους τελευταίους αιώνες της Τουρκοκρατίας. Κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής περίοδου, ο οικισμός παρουσιάζει ιδιαίτερη ανάπτυξη, όπως προκύπτει και από την οικοδόμηση σε αυτών 6 εκκλησιών μέχρι το τέλος του 19ου αιώνα. Η Βέβη δυστυχώς αποτέλεσε κέντρο πολλών σειράξεων, τόσο κατά το Μακεδονικό αγώνα όσο και κατά τους Βαλκανικούς πολέμους, λόγω της ιδιαίτερα κομβικής της θέσης. Στην εξεταζόμενη περίοδο, ο οικισμός κατοικείται αποκλειστικά από σλαβόφωνους και ελληνόφωνους χριστιανούς, ενώ μέσα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο χρησιμοποιήθηκε σαν επιχειρησιακό κέντρο από το Γαλλικό στρατό. Τώρα, το νεκροταφείο του οικισμού, με μια έκταση 7 στρεμμάτων, φαίνεται ότι χρησιμοποιείται από τα μέσα του 19ου αιώνα μέχρι και σήμερα.
Οι παλιοί λίθινοι σταυροί έχουν τύχει της προσοχής του καθηγητή Μουτσόπουλου, του Πετρόπουλου το 2005 και του Ομιλούντα το 2009 και του Θεοχάρη Άμπα το 2012. Ο καθηγητής Νικόλαος Μουτσόπουλος το 2003 στο βιβλίο «Εκκλησίες του νομού Φλόρινας» χαρακτηρίζει τους λίθινους σταυρούς της Βέβης ως αξιόλογους ψευδοβογομιλικούς. Είχε προηγηθεί το 1998 η παρουσίαση του βυζαντινολόγου Νικόλαου Οικονομίδη για τους σταυρούς του νεκροταφείου της Νέας Χαλκιδόνας και η κήρυξη εκείνου από το Υπουργείο Πολιτισμού. Ο Μουτσόπουλος δημοσιεύει φωτογραφίες από τους σημαντικότερους σταυρούς, παρουσιάζει τη λεπτομέρεια της επιγραφής σε έναν από αυτούς και κάνει τέλος μια πρώτη τυπολογική κατάταξη με κάποια αντίστοιχα σκαρυφήματα. Ο Ηλίας Πετρόπουλος το 2005 στο βιβλίο «Ελλάδος και Μυτήρια» επίσης παρουσιάζει σχέδια των σταυρών της Βέβης, τους θεωρεί λανθασμένα σταυρούς με βογομιλική προέλευση, ενώ το 2009 ο Μιλών ανέλαβε την αποτύπωση του ναού του Αγίου Νικολάου και αυτή ήταν η εικόνα που αντίκριζε κανείς όταν έφτανε στο σημείο. Το Μάιο του 2011 παρουσιάστηκε στο 31ο συμπόσιο της ΧΑΕ η αρχιτεκτονική του ναού, όπου έγινε και αναφορά στους λίθινους σταυρούς με την ιδιαίτερη μορφολογία. Λοιπόν, ο Θεοχάρης Άμπας το 2012 στο βιβλίο «Άγιος Γεώργιος Βέβης, καταστροφή και ανοικοδόμησή του» περιγράφει τον τρόπο ενταφιασμού και δημιουργίας των τάφων, παρουσιάζει τους σημαντικότερους σταυρούς, κάνει μια κατηγοριοποίησή τους σε τρεις τύπους. Ο πρώτος λέει ότι έχει ακανόνιστο σχήμα και ανάγλυφο σταυρό, ο δεύτερος έχει ελλειψοειδές σχήμα, ενώ ο τρίτος παραλληλόγραμμο σχήμα. Γράφει επίσης ότι το φέρετρο τοποθετείται σε βαθύ όριγμα διαστάσεων 2x1 επί 0,70 μέτρου, με κατεύθυνση Ανατολή-Δύση, το κεφάλι ήταν στα δυτικά. Μετά το σκέπασμα του νεκρού, τρεις πέτρινες πλάκες, μετά από πρόχειρο πελέκυμα τετραγωνίζονταν και τοποθετούνταν όρθιες στο δυτικό άκρο του σκεπαστέντος ορίγματος, εις τρόπον ώστε να σχηματίζουν έναν κυβοειδή χώρο ανοιχτό προς δυσμάς. Μια μεγαλύτερη πέτρινη πλάκα, περισσότερο εξοραϊσμένη από τις προηγούμενες, τοποθετείται οριζόντια πάνω από τις προηγούμενες. Στην καμάρα που σχηματίζαν οι τέσσερις πλάκες γινόταν η καύση των κεριών. Πάνω από την οριζόντια πλάκα τοποθετούσαν είτε μια στάμνα σπασμένη ή ολόκληρη, είτε ένα πύληνο ανθοδοχείο. Στη συνέχεια της καμάρας προς Ανατολάς τοποθετείται ο όρθιος πέτρινος σταυρός και το υπόλοιπο του ορίγματος σκεπαζόταν με πέτρινες πλάκες. Σύμφωνα με την παρούσα μελέτη, ο πρώτος τύπος σταυρού είναι αυτός που έχει τη μορφή του αρχαίγωνου ηλιακού τροχού, αυτό που ονομάζουν οι Αγγλοσάξονες Sun Wheel ή Solar Cross. Σχηματίζεται με την αφαίρεση υλικού από τα 4 τεταρτημόρια και είναι αρκετά περίτεχνος. Ο συγκεκριμένος σταυρός που βλέπετε με την ημερομηνία 1897 και την επιγραφή Ναδάφο Πάκο, δηλαδή στη μνήμη του Πάκου Δάφου, απομακρύνθηκε πριν από κάποια χρόνια μετά την κατασκευή οικογενειακού τάφου της οικογένειας. Οι παλαιότεροι σταυροί δεν φέρνουν καμία χάραξη, γεγονός που έχει οδηγήσει κάποιους επιστήμονες στο λανθασμένο συμπέρασμα ότι μπορεί να έχουν επαναχρησιμοποιηθεί. Επίσης, σε άλλες περιπτώσεις δεν αφαιρείται υλικό, αλλά δημιουργείται απλά το λιθανάγλυφο του ηλιακού τροχού. Το υλικό κατασκευής είναι συνήθως τοπικός αμόλιθος ή ψαμίτης, χρώματος γκρι, μπέζ ή κόκκινου, που υπήρχε σε δύο κοντινά λατομεία. Το περίγραμμα μπορεί να είναι, όπως είχε προσέξει και ο καθηγητής Μουτσόπουλος, είτε απόλυτα κυκλικό, είτε ελλειψοειδές, είτε ορθογωνικό, ενώ λόγω της ιδιαίτερης κατασκευής τους είναι δυστυχώς και αυτοί οι σταυροί που έχουν πάθει τις μεγαλύτερες βλάβες στο νεκροταφείο. Ο έντονος συμβολισμός αυτού του τύπου θα αναλυθεί αργότερα. Ο δεύτερος τύπος του σταυρού είναι ανάγλυφος σε ελεύθερη πλάκα. Το συνολικό ύψος της πλάκας είναι πολύ μεγαλύτερο του σταυρού, ενώ η μορφή του προσομοιάζει έναν μάλλον υποτικό σταυρό με ίσες κεραίες. Η χάραξη και η λάξευση είναι αρκετά βαθιά, με αποτέλεσμα οι σταυροί να προβάλλουν ιδιαίτερα στο χώρο. Ο τρίτος τύπος είναι επίσης ανάγλυφος με τη μορφή του σταυρού με ίσες κεραίες πάνω σε έναν κύκλο, το οποίο είναι σύμβολο της σταυροφόρου σφαίρας. Ένα χριστιανικό σύμβολο εξουσίας που χρησιμοποιείται από το Μεσαίωνα. Είναι ο συνηθέστερος τύπος λιθανάγλυφου σταυρού στο νεκροταφείο. Έχει πάντοτε περιμετρικό πλαίσιο, ενώ το περίγραμμα μπορεί να είναι ορθογωνικό ή καμπυλόμορφο, όπως βλέπετε εδώ. Λόγω τώρα του μικρού πάχους της πλάκας,
και εδώ εμφανίζονται αρκετές φορές σε κάποιους σταυρούς. Ο τέταρτος τύπος σταυρού είναι ανάγλυφος και έχει τη μορφή του σταυρού με άνισες κεραίες πάνω στο Γολγοθά. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα σταυρό που έχει στη βάση του ένα τρίγωνο που συμβολίζει τον τόπο κρανίου. Κατ' επέκταση πρόκειται για το σταυρό πάνω σε 3 σκαλιά, που συμβολίζει όμως ταυτόχρονα 3 θεολογικές αρετές, την πίστη, την ελπίδα και τη φιλανθρωπία. Είναι ο σταυρός που εμφανίζεται και στην είσοδο του ναού του Αγίου Νικολάου, ανάγλυφος πάνω στο προεξέχον κονίαμα μιας οικοδομικής φάσης του 19ου αιώνα. Σχετίζεται όμως και με τη δραστηριότητα των οικοδομικών συνεργείων της εποχής. Η Βέβη ήταν ένα από τα σημαντικότερα μαστοροχώρια της Δυτικής Μακεδονίας κατά τα μέσα του 19ου και στις αρχές του 20ου. Σε κατοικίες της περίοδου εμφανίζεται ακριβώς η ίδια μορφή σταυρού στα αποτροπαϊκά λιθανάγλυφα, μαζί με άλλα σύμβολα, όπως είναι το άνθος της ζωής και ρόδακες με μορφή εφηλίδος. Ο πέμπτος τύπος λιθανάγλυφου και ο πιο σπάνιος είναι αυτός που φέρει το σύμβολο του Βυζαντινού σταυρού, μάλλον του σταυρού της Ιερουσαλήμ. Το σύμβολο εμφανίζεται χάρακτο και σε άλλους σταυρούς, στο ίδιο νεκροταφείο, αλλά και σε άλλα λιθανάγλυφα, σε μνημεία της περιοχής της Φλόρινας και των Πρεσπών. Ο τελευταίος τύπος σταυρού είναι ο ελεύθερος σταυρός με άνισες κεραίες. Τέλος, υπάρχουν και κάποιες λιθανάγλυφες πλάκες που έχουν μεικτά χαρακτηριστικά, όπως είναι αυτά του ηλιακού τροχού ή ενός ελεύθερου σταυρού, αλλά ουσιαστικά έχουν δημιουργηθεί μορφές ανάγλυφες πάνω σε μία πλάκα. Περνώντας στο συμβολισμό, ο κύκλος με το σημείο συμβολίζει την αρχαιότητα τον ήλιο. Ο ήλιος με τη σειρά του χρησιμοποιεί το σύμβολο του θείου τόσο σε κοσμικά όσο και σε εκκλησιαστικά κτίρια. Ο σταυρός, απ' την άλλη, συμβολίζει τη γη. Η αλληλοκάλυψη του σταυρού και του κύκλου, συνηθισμένη σε περιοχές με παγανιστικό παρελθόν, μην ξεχνάμε τους κέλτικους σταυρούς, ή ακόμη και το σταυρό το Βίκινγκ, είναι ένα πολύ συνηθισμένο σύμβολο, αλλά ταυτόχρονα, σύμφωνα με τον καθηγητή Γιώργιο Προκοπίου, έχει έναν πολύ βαθύ συμβολισμό. Ο σταυρός συμβολίζει το θάνατο. Ο κύκλος στην αιωνιότητα του ουρανού, όπου αναλαμβάνεται ο αναστημένος Χριστός και ο αναγεννημένος άνθρωπος. Ο σταυρός συμβολίζει και τις 4 κατευθύνσεις του ορίζοντα και τις 4 εποχές. Σύμφωνα πάλι με τον καθηγητή Προκοπίου, στο κοσμολογικό συμβολισμό στην αρχιτεκτονική του Βυζαντινού ναού, ο Χριστός εμφανίζεται ως ήλιος στο κέντρο του ζωδιακού κύκλου ή ως ημέρα ανάμεσα στους 12 Αποστόλους. Το σύμβολο του ηλιακού τροχού είναι ένα βυζαντινό σύμβολο. Στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου του 16ου αιώνα στο κάστρο της Σύφνου, πολύ μακριά από τη Βέβη, στο λιθανάγλυφο της εισόδου ο σταυρός εγγράφεται μέσα σε ένα κύκλο, παίρνοντας ακριβώς αυτή τη μορφή του αρχαίγονου ηλιακού τροχού. Η επίδραση λοιπόν του βογομιλικού στοιχείου πρέπει να αποκλειστεί για τους παρακάτω λόγους. Η Βέβη παρουσιάζει ιδιαίτερη ανάπτυξη μετά τα μέσα του 15ου αιώνα. Είναι μια περίοδος που συμπίπτει με την δημιουργία της Μονής του Αγίου Νικολάου και την πλήρη εξάλειψη του βογομιλικού στοιχείου από την ευρύτερη περιοχή. Συγχρόνως, οι Βογόμιλοι δεν πίστευαν στο σύμβολο του Σταυρού. Χρησιμοποιούσαν πιθανά από το 12ο μέχρι και το 16ο αιώνα ανθρωπόμορφες στήλες στις ταφές, τα λεγόμενα στέτσακ, ενώ οι περισσότεροι μετά την κατάληψη των Βαλκανίων από τους Οθωμανούς εξισλαμίστηκαν. Αντίθετα, αν κοιτάξουμε βορειότερα, τα παλαιότερα παραδείγματα τέτοιων σταυρών είναι αυτά του σταυρού Μποροβίσκη στην Ρωσία, που ανάγεται στο 13ο αιώνα, και του σταυρού στην Αγία Σοφιά του Νοβγκόροντ του 14ου αιώνα. Αργότερα, μέσα στο 16ο αιώνα, εμφανίζονται παρόμοιοι σταυροί και στη Βουλγαρία, στο μοναστήρι του Μαλομάλοβο. Επίσης, επιχειρείται έτσι η σύγκριση με βάση τη βιβλιογραφία με τις μορφές αντίστοιχων σταυρών σε άλλες περιοχές κοντά στην Εγνατία Οδό, πράγματα που είδατε βέβαια ήδη. Στην Αγία Παρασκευή του Παλαιού Μιλοτόπου σωζόταν σταυρός με μια ημερομηνία 1756. Εδώ θέλω να κάνω μια παρατήρηση, μια προσθήκη εκτός κειμένου, ότι έχει πολύ ενδιαφέρον ένας παραλληλισμός. Ξέρω ότι είναι εντελώς τυχαίο αυτό που λέμε ενδιαφέρον τυχαίο, αλλά κατά την ίδια περίοδο
εμφανίζεται στην Αγγλία μια αναγέννηση, ένα Celtic Revival, όπου στους κόμβους της Ένωσης του Σταυρού με τον κύκλο τοποθετούνται αποτροπαϊκά σύμβολα, δηλαδή πυροστρόβιλ και διάφορα άλλα κέλτικα σύμβολα, και αυτό ήταν ένα στυλ, μια αναγέννηση ενός παλαιότερου στυλ. Και έχει ενδιαφέρον αυτός ο παραλληλισμός που συμβαίνει στην περίοδο, μέσα στο 19ο αιώνα, μέσα σε μια περίοδο του νεοκλασικισμού, εμφανίζονται επίσης αυτοί οι κόμβοι στους σταυρούς αυτούς. Στο νεκροταφείο των Αγίων Αποστόλων στην Παλαιά Πέλα επίσης σώζονταν οι λίθινοι σταυροί, παρόμοιοι με αυτούς που είδατε στη Νέα Χαλκιδόνα. Στη Λεύκη του νομού Καστοριάς επίσης, ενώ στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου στο Μοσχοχώρι της Φλόρινας, και εδώ θέλω να τονίσω ότι το συγκεκριμένο λίθινο μέλος δεν είναι σε επανάκριση, ήταν εφεγγύτης, ήταν εξ αρχής λαξευμένο για αυτή τη θέση. Σώζεται ο σταυρός του 1871, σήμερα πεσμένος ανάμεσα στα ερείπια. Τέλος, στο Πολυπόταμο, πολύ γνωστό μαστοροχώρι του νομού, ένας παρόμοιος σταυρός εντοπίστηκε από τον Μουτσόπουλο στην εκκλησία του Αγίου Αθανασίου, ενώ σε διάφορα σπίτια, και αυτό έχει ενδιαφέρον, του χωριού υπάρχουν λιθανάγλυφα των πρώτων δεκαετιών του 20ου αιώνα με μορφές σταυρών που προαναφέρθηκαν. Τώρα, από τη σύγκριση, λοιπόν, εξάγονται κάποια χρήσιμα συμπεράσματα σχετικά με την προέλευση της ιδιαίτερης μορφής των σταυρών. Πραγματοποιήθηκε μια προσπάθεια ορθής ερμηνείας της δημιουργίας τους. Οι σταυροί της Βέβης φαίνεται πως είναι σπάνια τεκμήρια λιθογλυπτικής δραστηριότητας των κατοίκων του χωριού σε μια περίοδο αναταραχών, πολεμικών σειράξεων και πολύ μεγάλων εθνικών αλλαγών. Από την έρευνα διαφαίνεται ότι στο νεκροταφείο υπήρχαν διαφορετικές ομάδες λιθανάγλυφων σταυρών, οι οποίες όμως αντιστοιχούν και σε διαφορετικές φάσεις δημιουργίας των τάφων και κατά την εξεταζόμενη χρονική περίοδο. Και θέλω να κλείσω λέγοντας ότι ο μεγαλύτερος συμβολισμός που φαίνεται να υπάρχει στους σταυρούς της Βέβης είναι ένας παραλληλισμός που νιώθει κανείς έντονα τις πρωινές ώρες του Μάρτη, όπως ακριβώς από τον αιώνιο χειμώνα και το σκοτάδι έρχεται η αρινή ησημερία και το φως, έτσι ακριβώς μετά τον θάνατο θα έρθει η Ανάσταση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τη Βάσου Κυριακού αρχαιολόγο, τον αρχαιολόγο Δημήτρη Ασημακόπουλο, τους αρχιτέκτονες Αχιλλέα Στόγιο και Μιχάλη Παπαγιαννάκη, και να αφιερώσω την ανακοίνωση στη μνήμη της μητέρας μου, Μαρίας. Ευχαριστώ πολύ.